Έλληνες εισήν, υπηρώτε καλούμενοι, άχρης επιδάμνου πόλεως, ή της επιθαλατία οικείτε. Προκόπιος. Πανάρχαια χώρα, ελληνική λεβεντογένα, ζεις μέσα στη μαύρη σκοτεινιά. Ξύπνησε τώρα με πνοή του 21 να σε φωτίσει πάλι λευτεριά. Στα χώματα σου και παντού σε κάθε βήμα θα ρίξει ένα σημάδι ελληνικό. Πατήσε εκεί και κάποιου ήρωα το νήμα κι ακούσε ένα τραγούδι μυστικό. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, τη Βορειοήπειρο μιλισμονείτε. Οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Έλληνες ενωμένοι αγωνιστείτε, τη Βορειοήπειρο μιλισμονείτε. Οι αιώνες της σκλάβιας τη βασανίζουν, μα την ψυχή της δεν λυγίζουν. Βόρειος Ήπειρος. Κατηφορίζοντας από την Κακαβιά και αφήνοντας πίσω τα ελληνοαλβανικά σύνορα, συναντάς απλωμένο τον κάμπο της Δρόπολης ή Δερόπολης και στα ριζά των δύο βουνών του τα 29 χωριά της άνω και κάτω Δρόπολης και έρχεσαι σε πρώτη και άμεση επαφή με τον ελληνισμό. Βόδιστρα, Βουλιαράτες, Γιοργουτσάτες, Γράψη, Γορανσί, Δερβιτσάνη, Σωτήρα, Κρυονέρη, Άγιος Νικόλαος και άλλα. Όλα με ελληνικό πληθυσμό. Πρώτη επαφή, πρώτη συγκίνηση και συνάμα έκπληξη. Ελληνικά συνθήματα και ακούσματα ελληνικής υπηρωτικής μουσικής. Ιστοί, αντένες τηλεοράσεων με ελληνικά χρώματα. Υπαρκτά μπροστά μας, παρά τους κινδύνους που ελοχεύουν. Ξεσπάσματα της ελληνικής ψυχής. Φυλαγμένα για χρόνια στις κλειστές αμπαρωμένες μυστικές γωνιές της καρδιάς, σε λειτουργία. Εν τούτο Νίκα, τοποθετημένο σε ένα από τις 750.000 πολυβολία του αλβανικού κράτους.
Και πιο κάτω της Αργύρος το κάστρο, το ξακουστό, το φημισμένο Αργυρόκαστρο. 20 λεπτά με το αυτοκίνητο από τα σύνορα της Κακαβιάς απλώνεται στις 3 πλαγιές του βουνού μπροστά μας. Και απέναντι τα χωριά του Πογονίου και της Λουντζουριάς. Μια σειρά χωριά με Έλληνες που κρατήθηκαν παρά τη μακρόχρονη σωματική και ψυχική καταπίεση που υπέστησαν. Και πιο κάτω, κατηφορίζοντας για τους Αγίους 40, συναντάς τις απέραντες παιδινές εκτάσεις του Βούρκου με τα 30 χωριά. Αλίκου, Τσαούσι, Ραχούλα, Πλάκα, Φανάρι, Γέρμα, Κρανιά και άλλα. Και εδώ, συνθήματα και ελληνικές σημαίες. Ξέσπασμα και εδώ της διατηρημένης ελληνικότητας. Και όλα αυτά τα συνθήματα και η ανύψωση των ελληνικών σημεών, παρόλο που φαινομενικά δίνουν την εντύπωση εύκολου εγχειρήματος, εντούτοις δεν είναι απλή υπόθεση χωρίς κίνδυνο και συνέπειες. Απλώς είναι το ξέσπασμα της καταπιεσμένης για χρόνια ψυχής που στην ανύψωση, κίνδυνο και φόβο δεν υπολογίζει. Και μια ελληνική σημαία στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου στο Μεσοπόταμο, τοποθετημένη σε ένα ηλεκτρικό πάσαλο, ανάμεσα στα ηλεκτροφόρα καλώδια, σκόπιμα τοποθετημένη εκεί, για να είναι δύσκολη η υποστολή της. Και ακολουθώντας την ατέλειωτη περιοχή συνέχεια του ηπειρωτικού τοπίου και μπαίνοντας πιο βαθιά στο αλβανικό κράτος, συναντάς το Δέλβινο, τους Αγίους 40, τις δαντελωτές ακρογιαλιές και τις αητοφολιές της Χιμάρας, τα στενά της Κλεισούρας, τις ομορφιές της Κοριτσάς και της Μοσχόπολης, το Πόγραδετς, την Πρεμετή, το Τεπελένι και μια σειρά άλλες περιοχές που συνθέτουν την γεωγραφική ενότητα της Βορείου Υπήρου. Η Βόρειος Ήπειρος είναι μια γεωγραφική έκταση 19.700 τετραγωνικών χιλιόμετρων, στην οποία ζουν πάνω από 400.000 Έλληνες. Αυτή η γεωγραφική έκταση που βρίσκεται στο αλβανικό κράτος, μαζί με τις υπόλοιπες 9.300 τετραγωνικά χιλιόμετρα που οριοθετείται στο ελεύθερο ελληνικό έδαφος, συνθέτουν το ενιαίο των 28.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων της Υπήρου. Ο πληθυσμός των Υπηρωτών, που βρισκόταν στα ελεύθερα ελληνικά εδάφη κατά την απογραφή του 1961, ανερχόταν στις 352.304 κατοίκους και της Βορείου Υπήρου σε 450.000. Οι Έλληνες ονομάζουν την περιοχή που επεκτείνεται πάνω από τα ελληνοαλβανικά σύνορα μέχρι το Γενούσο ποταμό Βόρειο Ήπειρο και οι Αλβανοί Νότιο Αλβανία. Οι δύο αυτοί όροι πρωτοακούστηκαν το 1912-13, τότε που οι 6 μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Ρωσία, Ιταλία και Αυστρο-Ουγγαρία, αποφάσισαν να διαμελήσουν το ενιαίο της Υπήρου, αποσπώντας ένα μέρος της Υπήρου από την Ελλάδα. Έτσι δημιουργήθηκε το βόρειο υπηρωτικό ζήτημα, που εξελίχθηκε σε δράμα με 2 πράξεις. Η πρώτη πράξη παίχτηκε στα πεδία των μαχών και κατέληξε σε θρίαμβο και νικηφόρα πορεία, και η δεύτερη εκτυλίχθηκε στα άδυτα παρασκήνια της διεθνούς διπλωματίας και απέληξε σε εθνική τραγωδία και υποχώρηση. 3 φορές ο ελληνικός στρατός κινήθηκε νικηφόρα και απελευθέρωσε τη Βόρειο Ήπειρο και 3 φορές αναγκάστηκε υπό την πίεση της διπλωματίας
να αποχωρήσει από τη Βόρειο Ήπειρο, αφήνοντας πίσω από τα σειρματοπλέγματα 400.000 Έλληνες στο έλεος του αλβανικού κράτους. Και οι Έλληνες της Βορείου Ηπείρου, που είδαν 3 φορές αυτό που καρτερούσαν για χρόνια, την εθνική τους απολύτρωση, να γκρεμίζεται με τόσο άδοξο τρόπο, έκλεισαν και φύλαξαν μες στην καρδιά τους, παρά την πίκρα και την απογοήτευσή τους, τον ελληνισμό ρωμαλαίο και ζωντανό. Οι Έλληνες νιώθουν ότι είναι Έλληνες. Μπορεί τόσο καιρό, το έχουμε κρύψει αυτό, γιατί φοβόμασταν. Και μέσα μας εμείς έχουμε μεγαλώσει μαζί με το φόβο. Γιατί δεν ήταν 1 μήνας και 2, ήταν χρόνια ολόκληρα αυτά, όλη η ζωή μας. Έτσι που μεγαλώσαμε μαζί με το φόβο και φοβόμασταν να το λέγαμε. Αλλά ήταν μια αλήθεια που εμείς το φυλάγαμε κρυφά στην καρδιά μας και αυτό αμέσως με τη δημοκρατία το είπαμε και το χαίρομαστε. Με όλα αυτά, εσείς τι αισθάνεστε? Εγώ νιώθω Ελληνίδα και Ελληνίδα καλύτερη από τους Έλληνες. Μπορεί να είναι πολλοί Έλληνες μέσα, αλλά η Ελλάδα σε πολλούς έχει βγει από μέσα τους και έχει μπει μέσα σε εμάς. Και εμείς την αγαπάμε πιο περισσότερο από ό,τι την αγαπάνε οι Έλληνες μέσα στην Ελλάδα. Το αλβανικό κράτος πρωτοεμφανίστηκε στην ιστορία στις 28 Νοεμβρίου του 1912, μετά την κήρυξη του Βαλκανικού πολέμου. Η Αλβανία βρίσκεται στα δυτικά παράλια της Βαλκανικής Χερσονήσου, βορειοδυτικά της Ελλάδος. Έχει έκταση 28.748 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Εδαφολογικά χωρίζεται σε 3 φυσικές περιοχές, τη Βόρεια, την Κεντρική και τη Νότια Αλβανία. Η Αλβανία είναι η πιο ορεινή χώρα της Βαλκανικής Χερσονήσου. Σ' όλο το μήκος της, από τα βόρεια προς τα νότια, τη διασχίζει μια μεγάλη οροσειρά, οι Αλβανικές Άλπεις, που αποτελούν φυσική συνέχεια των Δυναρικών Άλπαιων. Η οροσειρά αυτή, κατά τη διαδρομή της, παίρνει διάφορες ονομασίες, όπως βουνά της Κρόιας, Σεβενικούτ, Γιαμπλάνικα, Καράμπ, Τομόρ, Μοράβα, Νεμέρτσικα, Τρεμπεσίνα και άλλα. Οι πεδιάδες της Αλβανίας δεν είναι πολύ μεγάλες και κυρίως βρίσκονται στα δυτικά παράλια της χώρας. Η Αλβανία, που έχει κλίμα μεσογειακό στα παράλια και υπηρετικό στο εσωτερικό, δέχεται άφθονες βροχές. Γι' αυτό έχει και πολλούς ποταμούς, όπως το Δρίνο, το Γενούσο ή Σκούμπι, το Δεβόλι, το Σεμέλι, το Ναοό και άλλους. Όλοι χύνονται στην Αδριατική θάλασσα. Η Αλβανία έχει επίσης αρκετές λίμνες, όπως η λίμνη της Οχρίδας ή η Αχρίδας. Τα παράλια της αλβανικής χώρας έχουν συνολικό μήκος 472 χιλιόμετρα και δεν παρουσιάζουν αξιόλογο διαμελισμό. Είναι σχεδόν αλίμενα και εκτεθειμένα στην οργή των κυμάτων του Ιωνίου Πελάγους και της Αδριατικής θάλασσας. Μόνο στα νότια σχηματίζεται ο μικρός